σε αυτήν την μεγάλη γιορτή που κάθε γονιός χαίρεται να βλέπει το παιδί του να ακολουθεί έναν δρόμο, το δρόμο που ακολουθήσαμε κι εμείς από παλιά. Είναι μεγάλη μου χαρά που κάνατε αυτήν την τιμή να παρευρεθείτε όλοι στο σημερινό αυτό γεγονός. Όλοι όπως γνωρίζουμε, η γέννηση, η βάφτιση, ο γάμος και η δημιουργία οικογένειας είναι από τα πιο σπουδαία αγαθά, τουλάχιστον για μας τους Έλληνες, στον κόσμο. Τα χρόνια περνούν και η ζωή συνεχίζεται. Γι' αυτό σας εύχομαι απόψε να περάσουμε όλοι μαζί μια αξέχαστη βραδιά. Τέλος, θα ήθελα να υπερευχαριστήσω όλους σας που παρευρεθήκατε και είχα την τιμή να σας καλωσορίσω σήμερα. Ιδιαίτερα ήθελα να καλωσορίσω και να υπερευχαριστήσω την νονά της κόρης μου Μαρίας, την κυρία Πόπη και Μιχάλη Ευαγγελίδη, οι οποίοι βάφτισαν το παιδί μου και του δώσανε το όνομα Μαρία, που σήμερα παντρεύεται και δημιουργεί τη δική της οικογένεια. Τέλος, επίσης, ήθελα να ευχαριστήσω την οικογένεια του κυρίου Κλάρκ, η οποία υποδέχεται την Μαρία σαν κόρη τους στην οικογένειά τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι να περάσουμε όλοι μια ευχάριστη βραδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ.